Η τέχνη της ταχυδακτυλουργίας βασίζεται βασικά σε μια πολύ απλή αλλά πραγματικά πανίσχυρη αρχή της ανθρώπινης ψυχολογίας. Δηλαδή, όταν μια κίνηση είναι μεγάλη, εντυπωσιακή και θορυβωδής, το μάτι σου, το μάτι όλων, αναπόφευκτα καρφώνεται εκεί. Ο εγκέφαλος πείθεται ότι εκεί βρίσκεται η ουσία, εκείνη η δράση. Και ακριβώς εκείνη τη στιγμή, στο ημίφος ας πούμε, το άλλο χέρι κάνει την πραγματική δουλειά εντελώς αθόρυβα. Ναι, η διαχείριση της προσοχής είναι ίσως το πιο επικίνδυνο όπλο που υπάρχει. Και λειτουργεί αλάνθαστα επειδή, κοίτα, ο φόβος και η προσδοκία θολώνουν την κρίση. Ο άνθρωπος είναι βιολογικά προγραμματισμένος να εστιάζει στην πιο άμεση ορατή απειλή, αγνοώντας το ευρύτερο περιβάλλον. Και αυτή η δυναμική, αν το καλοσκεφτεί κανείς, αποκτά τρομακτικές διαστάσεις όταν η σκηνή δεν είναι ένα θέατρο, αλλά ολόκληρη η ανατολική ακτή της Βόρειας Αμερικής τον 18ο αιώνα. Όταν το κοινό που πρέπει να εξαπατηθεί είναι μια ολόκληρη αυτοκρατορική στρατιωτική μηχανή. Η Βρετανική Αυτοκρατορία, ναι. Ακριβώς. Και ο άνθρωπος που κινεί τα νήματα αυτής της τεράστιας οφθαλμαπάτης είναι ο George Washington. Καλώς ήρθατε στη σημερινή μας ανάλυση. Θα κάνουμε μια ενδελεχή έρευνα διαβάζοντας τον 4ο τόμο της βιογραφίας του Washington από τον συγγραφέα Washington Irving και αποκαλύπτεται μια εικόνα πολύ διαφορετική από τον παγωμένο μαρμάρινο ήρωα των σχολικών βιβλίων που όλοι ξέρουμε. Η συγκεκριμένη περίοδος, βασικά το κλείσιμο του πολέμου της ανεξαρτησίας, είναι ένα εξαιρετικό πεδίο μελέτης. Μέσα από τα στοιχεία του Irving, καλούμαστε σήμερα να αναλύσουμε κάτι πολύ βαθύτερο από απλές στρατιωτικές κινήσεις. Εξετάζουμε την ανατομία μιας ασύλληπτης γεωπολιτικής εξαπάτησης. Αλλά και κάτι ακόμα πιο σημαντικό νομίζω. Σίγουρα. Την ψυχολογική μετάβαση ενός ανθρώπου που κρατούσε στα χέρια του την απόλυτη δύναμη. Δηλαδή, πώς κάποιος κερδίζει έναν πόλεμο εναντίον της μεγαλύτερης αυτοκρατορίας του κόσμου και μετά, έχοντας τη δυνατότητα να γίνει ο απόλυτος κυρίαρχος, απλά επιλέγει να τα αφήσει όλα πίσω του. Είναι το απόλυτο ερώτημα. Αλλά για να κατανοήσουμε το μέγεθος αυτής της τελικής νίκης, πρέπει πρώτα να δούμε την απελπιστική κατάσταση που προηγήθηκε. Δηλαδή, ο πόλεμος είχε βαλτώσει. Οι καταμέτωπος συγκρούσεις με τους Βρετανούς ήταν σχεδόν αυτοκτονικές. Οπότε η στρατηγική έπρεπε επειγόντως να αλλάξει. Ναι, δεν υπήρχε άλλη επιλογή. Στο Νότο, ο στρατηγός Γκριν αναλαμβάνει ένα εξαιρετικά βρώμικο, φθοροποιό έργο. Οι πηγές, ξέρεις, περιγράφουν μάχες όπως αυτή στο Eutaw Springs, η οποία είναι το απόλυτο χάος. Μακελιό πραγματικά. Όντως. Ο Γκριν σέρνει τον Βρετανικό στρατό του συνταγματάρχη Στιούαρτ μέσα από βάλτους, μέσα από δάση. Η επιλογή του να διεξάγει αυτόν τον πόλεμο φθοράς ήταν ένας τρίαμβος της προσαρμοστικότητας. Επειδή οι Βρετανοί δεν ήταν μαθημένοι σε αυτό, σωστά? Ακριβώς. Ο Βρετανικός στρατός ήταν εκπαιδευμένο για παραδοσιακό πόλεμο. Δηλαδή, καθαρές γραμμές, ανοιχτά πεδία, ισχυρή επιμελητεία. Ο Γκριν κατανοούσε πλήρως ότι δεν χρειαζόταν να κρατήσει εδάφη. Η μέθοδος του ήταν να αναγκάζει τους Βρετανούς να προελάβουν βαθιά σε μια εχθρική ενδοχώρα, μακριά από τα λιμάνια τους. Τους έκοβε τον ανεφοδιασμό. Ναι, τους ανάγκαζε να ξοδεύουν ανεκτήμητους πόρους, τρόφιμα, πυρομαχικά και φυσικά ανθρώπινες ζωές. Και αυτό δούλευε ακόμα και όταν οι Αμερικανοί έκαναν τραγικά λάθη. Δηλαδή, διάβαζα για το Eutaw Springs που καταφέρουν να στριμώξουν τους Βρετανούς σε ένα γερό τούβλινο σπίτι. Έχουν το απόλυτο πλεονέκτημα. Και ξαφνικά η πειθαρχία καταρρέει εντελώς. Οι Αμερικανοί στρατιώτες βρίσκουν το Βρετανικό στρατόπεδο, μεθούν με το ρούμι που άφησαν πίσω οι εχθροί τους. Είναι κλασικό παράδειγμα του χάους του πολέμου αυτό. Είναι απίστευτο. Αρχίζουν να λαιλατούν τις σκηνές και η μάχη που την είχαν στο τσεπάκι τους μετατρέπεται σε φιάσκο. Χάνουν την ευκαιρία να τους συντρίψουν ολοκληρωτικά εκεί. Παρ' όλα αυτά όμως η ευρύτερη στρατηγική του Γκριν, ας πούμε, συνέχιζε να δουλεύει. Διότι ανεξάρτητα από την τακτική αστοχία της στιγμής, το τελικό αποτέλεσμα ήταν το ίδιο. Κάθε τέτοια συμβλοκή, κάθε πύριος νίκη που κατακτούσαν με αίμα οι Βρετανοί, άφηνε τα τάγματά τους αποδεκατισμένα. Δεν είχαν κανέναν τρόπο να αντικαταστήσουν αυτούς τους στρατιώτες εύκολα από την Ευρώπη. Σωστά, ήταν πολύ μακριά. Ακριβώς. Ο Γκριν, κρατώντας τον Νότο σε μια συνεχή αιματηρή αναταραχή, πέτυχε τον στρατηγικό του στόχο. Δηλαδή καθήλωσε τεράστιες βρετανικές δυνάμεις, εμποδίζοντάς τες να κινηθούν βόρεια.
Και αυτό νομίζω μας φέρνει κατευθείαν στον πυρήνα της μεγάλης εξαπάτησης του Ουάσιγκτον. Εδώ είναι που ξεκινάει πραγματικά η παράσταση του ταχυδακτυλουργού που λέγαμε στην αρχή. Ενώ ο Νότος φλέγεται, ο Ουάσιγκτον βρίσκεται στον Βορρά. Ο Βρετανός διοικητής, ο στρατηγός Κλίντον, είναι βαριά οχυρωμένος στη Νέα Υόρκη. Ο Ουάσιγκτον θέλει να τον πείσει ότι η Νέα Υόρκη είναι ο μεγάλος, ο τελικός στόχος της συνδυασμένης αμερικανικής και γαλλικής επίθεσης. Και η μέθοδος του ήταν μεγαλοφυής. Είναι. Πώς το πετυχαίνει? Ο Ήρβινγκ περιγράφει έναν πόλεμο πληροφοριών που θυμίζει σύγχρονες κατασκοπευτικές επιχειρήσεις, δηλαδή μιλάμε για επίπεδο κατασκοπίας. Ο Ουάσιγκτον διατάζει την κατασκευή τεράστιων φούρνων για ψωμί στο Νιου Τζέρσι. Ναι, οι περηφέμοι φούρνοι. Φούρνους που θα μπορούσαν θεωρητικά να θρέψουν έναν ασύλληπτο αριθμό στρατιωτών. Κοίτα, η λεπτομέρεια με τους φούρνους είναι εκπληκτική γιατί χτυπάει κατευθείαν στη στρατιωτική λογική της εποχής εκείνης. Ένας έμπειρος διοικητής όπως ο Κλίντον δεν χρειάζονταν να δει τους ίδιους τους στρατιώτες. Αν οι κατασκόποι του ανέφεραν ότι χτίζονται τεράστιες υποδομές μαζικής σύτησης, ο μόνος λόγος είναι ένας μεγάλος στρατός. έτσι ακριβώς, το συμπέρασμα ήταν μονόδρομος, ότι έρχεται μακροχρόνια πολιορκία στη Νέα Υόρκη. Και ο Ουάσιγκτον δεν έμεινε μόνο εκεί. Φρόντισε επίσης να διαρρεύσουν επίτηδες πλαστά έγγραφα που επιβεβαιώναν τα δίθεν σχέδια επίθεσης στη Νέα Υόρκη, αφήνοντας τα να πέσουν πολύ βολικά στα χέρια Βρετανών πρακτόρων. Ήταν μια τέλεια ενορχιστρωμένη παραίσθηση. Και δούλεψε. Ο Κλίντον οχυρώνεται ακόμα περισσότερο, ετοιμάζεται για την επίθεση και εντωμεταξύ η πραγματική κίνηση γίνεται εντελώς σιωπηλά. Ο Ουάσιγκτον παίρνει τον Αμερικανικό στρατό, παίρνει και τον Γαλλικό στρατό υπό τη διοίκηση του Ροσαντό και αρχίζουν να κατεβαίνουν προς τον νότο, προς τη Βιρτζίνια. Μια πορεία τεράστιας κλίμακας. Ναι, και ο Ήρβινγκ τονίζει πόσο μυστικοπαθής ήταν σε όλο αυτό. Ακόμα και οι ίδιοι οι στρατηγοί του Ουάσιγκτον δεν ήξεραν καν τον τελικό προορισμό. Πρόκειται για έναν πραγματικό εφιάλτη επιμελητίας. Σκεφτείτε το, χιλιάδες άνδρες διαφορετικών εθνικοτήτων που δεν μιλούν καν την ίδια γλώσσα να διασχίζουν ταχύτατα εκατοντάδες μίλια χωρίς να γίνουν αντιληπτοί εγκαίρως. Και ο στόχος τους ήταν ο Λόρδος Κορνουόλης, ο οποίος είχε κατασκηνώσει και πρακτικά παγιδευτεί στο Yorktown. Η επιτυχία αυτής της τεράστιας μετακίνησης οφείλεται στην απόλυτη πειθαρχία και στον έλεγχο της πληροφορίας. Όμως η ιστορία νομίζω αποκτά μεγαλύτερο βάθος όταν εξετάσουμε την αντίδραση των Βρετανών όταν τελικά κατάλαβαν την απάτη. Ο Κλίντον αντιλαμβάνεται ότι ο Ουάσιγκτον κατευθύνεται στη Βιρτζίνια και... Πανικοβάλλεται, ναι. Και αποφασίζει να δημιουργήσει τον δικό του αιματηρό αντιπερισπασμό για να τον αναγκάσει να γυρίσει πίσω. Και εδώ τα πράγματα γίνονται εξαιρετικά σκοτεινά. Ο Κλίντον στέλνει τον πιο μισητό άνθρωπο στην Αμερική τότε, τον προδότη Μπένεντικτ Άρνολντ, να επιτεθεί στο Κονέκτικατ, στο Νιου Λόντον. Ο Άρνολντ εξαπολύει μια πραγματικά κτηνώδη επίθεση. Οι περιγραφές από τη σφαγή στο Φόρτ Γκρίσουολντ είναι ανατριχιαστικές, δεν υπερβάλλω. Είναι από τις πιο μελανές σελίδες. Εντελώς. Ο Αμερικανός διοικητής εκεί, ο Λέντιαρντ, βλέπει ότι δεν έχει ελπίδα και παραδίδεται. Παραδίδει το σπαθί του στον Βρετανό αξιωματικό, ένδειξη απόλυτης υποταγής, και εκείνος τον διαπερνά με το ίδιο του το όπλο, τον σκοτώνει επιτόπου, και αμέσως ακολουθεί μια αδιακρίτως σφαγή της φρουράς που είχε ήδη παραδοθεί. Ήταν έγκλημα πολέμου με τα σημερινά δεδομένα. Ακριβώς. Και ο σκοπός αυτού του λουτρού αίματος ήταν απολύτως ψυχολογικός. Ήθελαν να εξοργήσουν τον Ουάσιγκτον, να χτυπήσουν τον Βορρά ώστε να πανικοβληθεί, να πει «χτυπάνε τα μετόπιστεν» και να διακόψει την πορεία του προς το Yorktown για να του σώσει. Κοίταξε, η ψυχραιμία που επέδειξε ο Ουάσιγκτον σε αυτή ακριβώς τη συγκυρία είναι ίσως το απόλυτο τεστ της ηγετικής του ικανότητας. Αντιμετώπισε την πολιτική πίεση και την προσωπική οργή, βλέποντας αμάχους και στρατιώτες να σφαγιάζονται σε περιοχές από τις οποίες είχε αντλήσει τεράστια υποστήριξη όλα αυτά τα χρόνια. Ήταν ο δικός του κόσμος. Ναι, η φυσική, η ενστικτώδης ανθρώπινη αντίδραση θα ήταν η άμεση αντεπίθεση για εκδίκηση και προστασία. Εκείνος όμως είδε πίσω από την αιματοχυσία. Αναγνώρισε το δόλωμα. Κατάλαβε τον αντιπερισπασμό. Εγνώριζε πολύ καλά ότι αν γυρνούσε πίσω, η ευκαιρία να συντρίψει τον Κορνουόλης θα χανόταν για πάντα. Και ο πόλεμος θα συνεχιζόταν. Έτσι, συνέχισε την πορεία του με ψυχρή, απόλυτα υπολογιστική λογική.
Και αυτό το, ας το πούμε, υπολογισμένο ρίσκο αποδίδει. Ο Αμερικανικός και ο Γαλλικός στρατός φτάνουν έξω από το Yorktown. Βέβαια, οφείλουμε να πούμε ότι αυτή η τεράστια παγίδα ξηράς θα ήταν πρακτικά άχρηστη αν δεν υπήρχε το ναυτικό. Χωρίς το ναυτικό δεν υπήρχε καμία περίπτωση να πετύχει. Ναι, χωρίς την κυριαρχία στη θάλασσα, ο Κορνουόλης θα μπορούσε απλά να καλέσει πλοία, να επιβιβαστεί και να διαφύγει. Εκεί λοιπόν εμφανίζεται ο Γάλλος ναύαρχος Νεγκράς με έναν τεράστιο στόλο, μπλοκάρει τον κόλπο του Τσέζαπικ, καταναυμαχεί τον Βρετανικό στόλο που προσπάθησε να σπάσει τον αποκλεισμό και ουσιαστικά κλειδώνει την πόρτα του κλουβιού. Δεν υπήρχε διαφυγή. Η συνεισφορά του Ντεγκράς είναι πραγματικά ο θεμέλιος λίθος αυτής της πολιορκίας. Εγκλώβησε τους Βρετανούς γεωγραφικά. Και από εκείνη τη στιγμή η πολιορκία του Yorktown μετακράπηκε, σε μια αμήλικτη μαθηματική εξίσωση. Οι συμμαχικές δυνάμεις άρχισαν να σκάβουν χαρακόμματα. Τις γνωστές παράλληλες γραμμές. Ακριβώς, τις παράλληλες. Όλο και πιο κοντά στα βρετανικά τείχη, φέρνοντας το βαρύ πυροβολικό σε απόσταση αναπνοής, μέρα με μέρα. Και είναι συγκλονιστικές οι λεπτομέρειες που αναδεικνύονται από αυτή τη διαδικασία της πολιορκίας. Για παράδειγμα, η ιστορία του κυβερνήτη Νέλσον της Βιρτζίνια. Βρίσκεται εκεί, έχει προσφέρει τα πάντα για την ανεξαρτησία, έχοντας ήδη υποθηκεύσει την προσωπική του περιουσία για να χρηματοδοτήσει την πολιτοφυλακή του. Ήταν απόλυτα αφοσιωμένος. Και το δείχνει με έναν τρομερό τρόπο. Όταν οι αξιωματικοί του πυροβολικού τον ρωτούν ποιο κτίριο μέσα στην πόλη πρέπει να στοχεύσουν πρώτα, ο Νέλσον κοιτάζει και τους δείχνει το μεγαλύτερο, το πιο πολυτελές σπίτι στο Yorktown, το οποίο είχαν επιτάξει οι Βρετανοί για αρχηγείο τους. Και ξέρετε τι νος ήταν αυτό το σπίτι? Ήταν το δικό του. Ήταν το δικό του σπίτι. Και τους δίνει την εντολή να το ισοπεδώσουν. Δηλαδή, αυτό δεν είναι απλός ηρωισμός. Είναι η απόλυτη ψυχολογική δέσμευση. Η προθυμία να κάψεις κυριολεκτικά την ίδια σου τη ζωή, τα υπάρχοντά σου για έναν ευρύτερο σκοπό. Η στάση του Νέλσον όντας αντικατοπτρίζει το πνεύμα ολόκληρης της εκστρατείας εκείνη τη στιγμή. Αλλά ίσως η πιο χαρακτηριστική στιγμή συνεργασίας και αντίθεση νοοτροπιών ταυτόχρονα φαίνεται στην επίθεση στα χωμάτινα προχώματα. Τα μικρά εξωτερικά οχυρά των Βρετανών που εμπόδιζαν την πρόοδο της πολιορκίας. Ναι, τα λεγόμενα redoubts. Ναι, ο Ουάσιγκτον διατάζει μια ταυτόχρονη νυχτερινή επίθεση. Ένα οχυρό θα το έπαιρναν οι Αμερικανοί και το άλλο οι Γάλλοι. Και η διαφορά στον τρόπο που πολέμησαν είναι απλά κινηματογραφική. Από τη μία πλευρά έχεις τους Αμερικανούς με επικεφαλής τον Αλεξάντερ Χάμιλτον. Οι διατάγοι που έχουν είναι να επιτεθούν με άδεια όπλα. Δεν ήθελαν ούτε ένα στρατιώτης να πυροβολήσει κατά λάθος το σκοτάδι και να προδώσει τη θέση τους στους Βρετανούς. Απολύτη σιωπιά. Βασίστηκαν μόνο στις λόγχες και στην ομή ορμή τους. Η έφοδος, διαβάζουμε, ήταν τόσο βίαιη και γρήγορη που για να περάσουν τα εμπόδια, ο Χάμιλτον λέγεται ότι πάτησε κυριολευτικά στον νόμο ενός στρατιώτη του που είχε γονατίσει για να τον χρησιμοποιήσει ως καλοπάτι και να πηδήξει μέσα. Ενώ από την άλλη πλευρά, κοίταξε την αντίθεση, η γαλλική επίθεση ήταν ένα υπόδειγμα κλασικής ευρωπαϊκής στρατιωτικής παιδείας, το Γαλλικό Σύνταγμα, το οποίο είχε στόχο να ανακτήσει τον παλιό τιμητικό του τίτλο ως το ακυλίδωτο σύνταγμα, το Santage, κινήθηκε με απόλυτη μεθοδική ακρίβεια. Σαν να έκαναν παρέλαση, Σχεδόν. Σταμάτησαν υπό τα σφοδρά εχθρικά πυρά, έκοψαν προσεκτικά τα ξύλινα εμπόδια των Βρετανών και προχωρήσαν συντεταγμένα. Ήταν η σύγκρουση δύο διαφορετικών κόσμων στο ίδιο πεδίο μάχης. Ο Αμερικανικός, γεμάτος αδάμαστη ορμή και αυτοσχεδιασμό, και ο Ευρωπαϊκός βασισμένος στην αυστηρή πειθαρχία και την τακτική. Και οι δύο όμως εκπλήρωσαν τον στόχο τους. Βλέποντας όμως όλη αυτή την τεράστια συνεισφορά, δηλαδή τον γαλλικό στόλο, τα γαλλικά χρήματα, την γαλλική μηχανική της πολιορκίας που ήταν κορυφαία, τα γαλλικά στράτευματα, προκύπτει ένα πολύ λογικό ερώτημα, νομίζω. Μήπως, σε ένα μεγάλο βαθμό, αυτή η νίκη ανήκει περισσότερο στο Παρίσι παρά στην Αμερική? Μήπως η Αμερικανική Επανάσταση διασώθηκε αποκλειστικά από τις γεωπολιτικές βλέψεις της Γαλλίας ενάντια στη Βρετανία? Η ανάλυση αυτού του συλλογισμού είναι απαραίτητη, σίγουρα. Είναι ιστορικό γεγονός ότι χωρίς το γαλλικό ναυτικό και το πυροβολικό, το Yorktown δεν θα έπεφτε. Η Γαλλία παρήχε το σφύρι και το αμμόνι. Όμως κάποιος έπρεπε να συντονίσει το χτύπημα. Αυτό είναι το κλειδί. Ακριβώς.
Η μεγαλοφυΐα του Ουάσιγκτον δεν βρισκόταν στη δημιουργία στρατιωτικών καινοτομίων, αλλά στη διαχείριση αυτών των συμμαχιών. Κατάφερε να ενώσει εντελώς διαφορετικές κουλτούρες, να κατευνάσει τα τεράστια εγώ των Ευρωπαίων στρατηγών, να κρατήσει ενωμένο έναν δικό του στρατό που κυριολεκτικά λιμοκτονούσε και να τους ενορχιστρώσει όλους σε μια κοινή κατεύθυνση. Ο συντονισμός μιας τέτοιας πολυεθνικής επιχείρησης, ειδικά τον 18ο αιώνα, απαιτούσε διπλωματικές και ηγετικές δεξιότητες απαράμιλου επίπεδου. Και αυτή η ενορχίστρωση οδήγησε τελικά στην απόλυτη συνθηκολόγηση. Η σκηνή της παράδοσης είναι ιστορική. Ο Βρετανικός στρατός περπατά έξω από το Yorktown, τα τύμπανα παίζουν ένα μελαγχολικό εμβατήριο και οι στρατιώτες πετούν τα όπλα τους στο έδαφος με τόση οργή που οι πηγές λένε ότι κάποια σπάζουν. Θα περιμένει κανείς λοιπόν ότι εδώ μπαίνει η τελεία. Οι Βρετανοί ιτήθηκαν, οι ουρανοί άνοιξαν, γεννήθηκε ένα ελεύθερο κράτος. Μακάρι να ήταν τόσο απλό. Ακριβώς. Η πραγματικότητα της ιστορίας είναι πολύ πιο περίπλοκη και αρκετά πιο σκοτεινή. Ο πόλεμος δεν τελείωσε εκείνη τη μέρα. Οι διαπραγματεύσεις ειρήνης θα έπαιρναν μήνες, ίσως και χρόνια. Και ακριβώς σε αυτό το κενό, στο διάστημα μεταξύ της στρατιωτικής νίκης στο Yorktown και της επίσημης υπογραφής της ειρήνης, αναδύεται ο μεγαλύτερος υπαρξιακός κίνδυνος για την Αμερικανική Ήπειρο. Ένας κίνδυνος που δεν φορούσε πλέον βρετανικές στολές, αλλά τις ίδιες τις στολές του Αμερικανικού στρατού. Μιλάμε φυσικά για την κρίση του Νιούμπουργκ. Ας μεταφερθούμε λίγο στο στρατόπεδο του Νιούμπουργκ. Είναι χειμώνας. Ο νικηφόρος Αμερικανικός στρατός έχει στρατοπεδεύσει εκεί περιμένοντας τη συνθήκη ειρήνης. Αυτοί οι άνδρες που έδωσαν το αίμα τους για την ανεξαρτησία είναι απλήρωτοι για μήνες. Είχαν φτάσει στα όρια τους. Και βάλε, το Κογκρέσο, μη έχοντας την εξουσία να επιβάλλει φόρους στα κράτη, είναι πρακτικά χρεοκοπημένο. Τους πληρώνει με κάτι χαρτιά χωρίς κανένα αντίκρισμα. Οι αξιωματικοί ξέρουν πολύ καλά ότι αν διαλυθεί ο στρατός και γυρίσουν στα σπίτια τους έτσι, θα καταλήξουν στη φυλακή για χρέη. Υπάρχει λοιμός, φορούν κουρέλια αντί για ρούχα και υπάρχει μια αίσθηση απόλυτης προδοσίας από τους πολιτικούς. Και μέσα σε αυτήν την απόγνωση κυοφορείται η ιδέα του πραξικοπήματος. Ένας συνταγματάρχης, ο Νίκολας, στέλνει επιστολή στον Ουάσιγκτον και του προτείνει ευθέως να αναλάβει την εξουσία, να καταργήσει το δημοκρατικό πείραμα και να στεφθεί βασιλιάς. Κοίτα, όσο σοκαριστικό και αν ακούγεται σήμερα, η επιστολή του Νίκολας ήταν μια απελπισμένη αντανάκλαση της ιστορικής λογικής της εποχής. Αν ανατρέξει κανείς στην ευρωπαϊκή αλλά και στην αρχαία ιστορία, ο ισχυρός στρατηγός που επιστρέφει νικητής σε ένα αδύναμο, διχασμένο και ανίκανο πολιτικό σκηνικό έχει έναν και μόνο δρόμο, την τυραννία. Ο Ιούλιος Καίσαρας, ο Κρόμουελ, λίγο αργότερα ο Ναπολέο, ήταν η αναμενόμενη, η φυσική εξέλιξη. Ήταν ο κανόνας. Ήταν ο κανόνας. Η απάντηση του Ουάσιγκτον, ωστόσο, νομίζω ήταν ένα μνημείο ηθικής αντίστασης. Τον επιπλήττει με σφοδρότητα, δηλώνοντας γραπτός ότι καμία άλλη συμφορά σε όλο τον πόλεμο δεν του είχε προκαλέσει μεγαλύτερο πόνο από την ιδέα ότι οι ίδιοι του οι άνδρες θα στρέφονταν κατά της δημοκρατίας. Του απαγορεύει κατηγορηματικά να αναφέρει ξανά τέτοιες σκέψεις. Αλλά το πρόβλημα δεν εξαφανίζεται απλά με μια αυστηρή επίπληξη σε ένα γράμμα. Η κατάσταση στο στρατόπεδο είναι σαν μια οπλισμένη βόμβα, που ο μηχανισμός της συνεχίζει να μετράει αντίστροφα. Εμφανίζονται ανώνυμα φυλάδια, γραμμένα από τον ταγματάρχη Άρμστρογ όπως μάθαμε μετά, τα οποία κυκλοφορούν παντού στο στρατόπεδο. Και το πραγματικά τρομακτικό με αυτά τα φυλάδια είναι ότι βασικά έχουν δίκιο. Είναι απόλυτα λογικά για την κατάστασή τους. Είναι. Η ρητορική τους είναι εκπληκτική. Λένε στους αξιωματικούς, πολεμήσατε, ματώσατε και τώρα σας πετάνε στον δρόμο σαν σκουπίδια. Μην περιμένετε άλλο. Όσο έχετε τα όπλα στα χέρια σας, επιβάλλετε το δίκιο σας. Αρνηθείτε να αφοπλιστείτε. Είναι ένα ξεκάθαρο, ανοιχτό κάλεσμα για ανταρσία εναντίον της ίδιας της εκλεγμένης κυβέρνησης. Η δυναμική αυτής της στιγμής είναι απλά κρίσιμη. Ο στρατός ήταν έτοιμος να στραφεί εναντίον του κράτους που μόλις ο ίδιος είχε δημιουργήσει. Ο Ουάσιγκτον γνωρίζει ότι μια απλή στρατιωτική διαταγή
δεν αρκεί πλέον για να σταματήσει αυτό το παλιροϊκό κύμα οργής. Αν τους διατάξει απλά να υπακούσουν, ίσως τον αγνοήσουν και τότε η εξουσία του θα καταρρεύσει σαν πύργος από κάρτες. Πρέπει να παίξει άλλο χάρτη. Ναι, πρέπει να παρέμβει στο επίπεδο του συναισθήματος και της βαθιάς ιδεολογίας τους. Έτσι λοιπόν αποφασίζει να εμφανίζεται απρόσκλητος στη συνέλευση των εξεγερμένων αξιωματικών. Η ατμόσφαιρα στην αίθουσα, όπως περιγράφεται, είναι παγωμένη. Ο Ουάσιγκτον βγάζει έναν προετοιμασμένο, παθιασμένο λόγο υπέρ του πατριωτισμού. Αλλά, σύμφωνα με τις πηγές μας, ο λόγος δεν φαίνεται να έχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Τα πρόσωπα των βετεράνων του παραμένουν σκληρά, ανέκφραστα. Η απόγνωσή τους ήταν, πώς να το πω, πολύ πιο δυνατή από την όποια ρητορική. Ήταν αποφασισμένοι. Ναι. Και τότε συμβαίνει κάτι που κανείς δεν είχε σχεδιάσει. Ο Ουάσιγκτον ανασύρει από την τσέπη του ένα γράμμα από ένα μέλος του Κογκρέσου για να το διαβάσει, ελπίζοντας να τους δώσει κάποια διαβεβαίωση. Κοιτάζει το χαρτί, διστάζει και βγάζει τα γυαλιά του. Οι περισσότεροι άνδρες του δεν τον είχαν δει ποτέ μα ποτέ με γυαλιά. Τον έβλεπαν σαν ημίθεο και τους λέει τη διάσημη φράση «Κύριοι, θα με συγχωρήσετε, αλλά εκτός από το ότι τα μαλλιά μου γκρίζαραν στην υπηρεσία της πατρίδας μου, τώρα διαπιστώνω ότι χάνω και την όραση μου». Είναι μια στιγμή που ανατριχιάζει. Κοίταξε, η ψυχολογική αποδόμηση που προκαλεί αυτή η ενέργεια είναι μελετημένη μέχρι σήμερα από ιστορικούς. Σε μια αίθουσα γεμάτη οργή εναντίον της εξουσίας, το απόλυτο σύμβολο αυτής της εξουσίας αφαιρεί εθελοντικά την πανοπλία του. Δείχνει την αδυναμία του. Ακριβώς. Με μια απλή κίνηση, ο Ουάσιγκτον μετέτρεψε την πολιτική, τη στρατιωτική συζήτηση σε μια βαθιά προσωπική υπενθύμηση. Δεν τους έλεγε πλέον «εγώ είμαι ο διοικητής σας και πρέπει να υπακούσετε». Τους έλεγε «είμαι ένας από εσάς». Μοιραστήκαμε τον ίδιο πόνο, γεράσαμε μαζί μέσα στη λάσπη και τον κίνδυνο. Η οργή τους εξατμίστηκε αμέσως, επειδή ο στόχος της οργής τους έγινε ξαφνικά απολύτως ανθρώπινος και ευάλωτος. Και η καταγραφή αυτού του γεγονότος είναι ειλικρινά συγκινητική. Μιλάμε για σκληροτράχυλους αξιωματικούς, άνδρες που είχαν επιβιώσει από σφαγές και παγωμένους χειμώνες και άρχισαν να δακρύζουν σαν μικρά παιδιά. Ο Ουάσιγκτον διέλυσε μια στρατιωτική εξέγερση χωρίς να ρίξει ούτε μια σφαίρα, παρά μόνο δείχνοντας τη φυσική του φθορά. Αμέσως μετά την αποχωρήση του από την αίθουσα, οι αξιωματικοί ψήφισαν ομόφωνα να παραμείνουν πιστοί στον Κογκρέσο. Ουσιαστικά, σε εκείνη τη σκοτεινή αίθουσα θεμελιώθηκε οριστικά η υποταγή της στρατιωτικής δύναμης στην πολιτική εξουσία. Είναι χωρίς αμφιβολία το απόλυτο σημείο καμπής. Έχοντας εξουδετερώσει τόσο την εξωτερική απειλή των Βρετανών όσο και την εσωτερική απειλή του ίδιου του στρατού, ο Ουάσιγκτον είναι έτοιμος να εκπληρώσει την υπέρτατη υπόσχεσή του, δηλαδή την παράδοση της εξουσίας. Ο Ήρβινγκ περιγράφει την τελετουργία αυτής της αποχώρησης με μεγάλη έμφαση, ξεκινώντας από τον συγκινητικό αποχαιρετισμό των αξιωματικών του στην ταβέρνα Φράνσις στη Νέα Υόρκη. Μια συνάντηση βουβή, γεμάτη σιωπηλές αγκαλιές, εντελώς μακριά από πανηγυρισμούς. Στη συνέχεια, ξέρουμε ότι μεταβαίνει στην Ανάπολη, εμφανίζεται ενώπιον του Κογκρέσου και επιστρέφει την επίσημη ανάθεση της διοίκησής του. Παραδίδει το σπαθί του. Είναι μια πράξη που πραγματικά αντιχούσε σε όλο τον κόσμο τότε, αφήνοντας τις ευρωπαϊκές αυλές που είχαν συνηθίσει αλλιώς άναυδες. Πώς γίνεται να έχεις το στρατό, τη νίκη, τη δόξα, την απόλυτη λατρεία και να διαλέγεις να γίνεις ξανά ένας απλός πολίτης? Δεν το χωρούσε ο νους τους. Με τίποτα. Επιστρέφει λοιπόν στο κτήμα του, στο Mount Vernon, και η εικόνα που μας δίνουν οι πηγές για τη ζωή του εκείν είναι μαγευτική νομίζω. Ο στρατηλάτης που όριζε τη μοίρα εκατομμυρίων ξοδεύει πλέον τον χρόνο του μετρώντας χολαστικά τις αποστάσεις στο χώμα για να φυτέψει υποκαστανιές και κονοφόρα. Προσπαθεί απεγνωσμένα να επιστρέψει στην ήρεμη αγροτική ζωή. Ναι, ωστόσο θα ήταν τεράστιο λάθος να αντιληφθούμε αυτή την υποχώρηση ως κάποιο είδους πνευματική παραίτηση. Ο Ουάσιγκτον επέστρεψε στη γη του, αλλά το μυαλό του δεν σταμάτησε λεπτό να παρατηρεί τον χάρτη της Υπήρου. Κατανοούσε πλήρως ότι η λήξη του πολέμου δεν εξασφάλιζε την επιβίωση του έθνους. Αντίθετα, οι πραγματικές προκλήσεις μόλις ξεκινούσαν. Η ίδια η γεωγραφία της χώρας αποτελούσε τη νέα μεγάλη απειλή.
Αναφέρεστε στο τεράστιο ενδιαφέρον του για τις υποδομές και την αυσιπλοεία, γιατί διαβάζοντας για το πάθος του να ανοίξει κανάλια στον ποταμό Ποτομάκ, στην αρχή νομίζεις ότι πρόκειται απλώς για την αιμονή ενός πλούσιου γεωκτήμονα να διευκολύνει το εμπόριο της δικής του περιοχής. Αλλά η στόχευση ήταν πολύ, πολύ μεγαλύτερη από όσο φαίνεται. Μα η προσπάθεια για τη διάλυση των καναλιών ήταν καθαρή γεωπολιτική στρατηγική. Η οικοδόμηση ενός νέου έθνους βασιζόταν σε αυτό. Κοίταξε, ο Ουάσιγκτον κοιτούσε πέρα από τα βουνά των Απαλαχίων. Έβλεπε χιλιάδες νέους επίκους να κινούνται σταδιακά προς τη Δύση. Για να βρουν νέα γη. Ναι, αλλά αυτοί οι πληθυσμοί, όντας αποκομμένοι από τις ακτές του Ατλαντικού λόγω των βουνών, χρειάζονταν ένα ισχυρό δίκτυο μεταφορών. Αν οι ανατολικές πολιτείες δεν έφτιαχναν κανάλια να τους ενώσουν εμπορικά μαζί τους, αυτοί οι έπικοι θα αναζητούσαν φυσιολογικά διέξοδο μέσω των μεγάλων ποταμών, όπως ο Μισισίπης, τον οποίο όμως ήλεχαν οι Ισπανοί, ή προς τον βορρά, τον οποίο ήλεχαν ακόμα οι Βρετανοί. Άρα ο κίνδυνος ήταν ξεκάθαρος. Αν η οικονομία της Δύσης δεν δενόταν στενά με την οικονομία της Ανατολής, η Αμερική θα διαμελιζόταν πριν καν προλάβει να σχηματιστεί ως κράτος. Ακριβώς. Οι δυτικοί έπικοι θα συμμαχούσαν αργά ή γρήγορα με ξένες δυνάμεις για τα καθαρά οικονομικά του συμφέροντα. Συνεπώς, όταν ο Ουάσιγκτον μελετούσε κανάλια και χωματουργικά έργα, βασικά δεν έκανε κυπουρική, έριχνε τα θεμέλια μιας ολόκληρης υπήρου. Χρησιμοποιούσε το εμπόριο και τις υποδομές ως τις αλυσίδες που θα κρατούσαν το κράτος ενωμένο. Απίστευτη οπτική. Είναι. Και αυτό αποδεικνύει την τεράστια ευρύτητα της αντίληψής του. Αντιλαμβανόταν ότι οι πόλεμοι κερδίζονται με την εξαπάτηση, τον στρατό και τις συμμαχίες, όπως είπαμε, αλλά τα κράτη χτίζονται με την κοινή οικονομική πορεία, την εσωτερική συνοχή και φυσικά την εμπιστοσύνη στους πολιτικούς θεσμούς. Παρόλο που γκρίνιαζε. Ναι. Παρά τη φήμη που τον έκανε να διαμαρτύρεται με χιούμορ, ότι δηλαδή νιώθει σαν άλογο κάρου κάθε φορά που τον ανάγκαζαν να καθίσει ακίνητος για να του κάνουν άλλο ένα πορτρέτο, το ενδιαφέρον του για το μέλλον της χώρας παρέμεινε απολύτως αμείωτο. Ανασκοπώντας λοιπόν αυτό το εκπληκτικό ταξίδι μέσα από τα μάτια του Ήρβινγκ, νομίζω βλέπουμε την εξέλιξη ενός ανθρώπου σε τρεις καθαρές πράξεις. Στην πρώτη είναι ο αριστοτέχνης της ψευδαίσθησης. Χρησιμοποιεί ψεύτικους φούρνους, παραπλανητικά έγγραφα και απίστευτη μυστικότητα για να εγκλωβίσει μια ολόκληρη αυτοκρατορία, θυσιάζοντας ακόμα και την προσωπική του οργή στο βωμό της τακτικής, όπως είδαμε με τον Άρνολντ. Σωστά. Και στη δεύτερη πράξη είναι ο προστάτης της δημοκρατίας. Στέκεται μόνος του μπροστά σε έναν απελπισμένο ζοπλισμένο στρατό και χρησιμοποιώντας μόνο την αδυναμία της ανθρώπινης φύσης του, αποτρέπει τον εφιάλτη μιας στρατιωτικής δικτατορίας. Και στην τρίτη είναι πια ο αρχιτέκτονας. Ο πολίτης που επιστρέφει στο χώμα του, στη φάρμα του, αλλά βλέπει το μέλλον στους ιτατίνους δρόμους που θα ενώσουν μια ολόκληρη ήπειρο. Και νομίζω πως η κληρονομιά αυτού του ανθρώπου δεν περιορίζεται στα πεδία των μαχών, αλλά στην ίδια τη φύση της εξουσίας. Η ιστορία μας είναι γεμάτη ηγέτες που ήξεραν πώς να κερδίσουν έναν πόλεμα. Η πραγματική σπανιότητα όμως είναι ο ηγέτης που γνωρίζει ότι η απόλυτη νίκη επιτυγχάνεται μόνο όταν οι μηχανισμοί της διακυβέρνησης μπορούν να επιβιώσουν χωρίς αυτόν. Αυτό είναι το πραγματικό θεμέλιο της αστικής ευθύνης. Είναι μια σκέψη που σε ακολουθεί. Φτάνοντας λοιπόν στο τέλος αυτής της σημερινής μας συζήτησης, είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον να δούμε πώς μια συγκεκριμένη απόφαση αντυχεί πολύ βαθύτερα στο πέρασμα του χρόνου. Συζητήσαμε εκτενώς το πώς η παράδοση του σπαθιού του απέτρεψε μια άμβαση τυραννία. Αλλά ας αναλογιστούμε την ευρύτερη ιστορική και ψυχολογική παρακαταθήκη αυτής της πράξης. Στην αρχαιότητα, υπήρχε ο θρύλος του Ρωμαίου Κινκινάτου, του δικτάτορα που έσωσε τη Ρώμη και αμέσως επέστρεψε στο άρωτρό του, αρνούμενος την ισόβια εξουσία. Ένα ιστορικό πρότυπο. Ακριβώς. Και ο Ουάσιγκτον έκανε αυτόν τον αρχαίο θρύλο πραγματικότητα στον σύγχρονο κόσμο. Με την ηθελημένη του αποχώρηση δημιούργησε ένα αόρατο, άγραφο προηγούμενο το οποίο δεν υπήρχε σε κανένα σύνταγμα αρχικά. Τον κανόνα ότι κανένας άνθρωπος δεν είναι αναντικατάστατος και καμία εξουσία δεν πρέπει να είναι μόνιμη. Για σκεφτείτε το αυτό όλοι σας. Αν εκείνος δεν είχε διαλέξει τον ταπεινό δρόμο της επιστροφής στο κτήμα του, ολόκληρη η σύγχρονη κουλτούρα της ειρηνικής, τακτικής μεταβίβασης, της ηγεσίας, ίσως να μην είχε ριζώσει ποτέ στην πολιτική μας συνείδηση στον δυτικό κόσμο.
Είναι μια τρομακτική σκέψη. Είναι. Η πιο επαναστατική του πράξη δεν ήταν τελικά το πώς διέταξε τον στρατό του, αλλά το πώς εκπαίδευσε ολόκληρο τον μελλοντικό κόσμο να αποδέχεται το τέλος της εξουσίας του. Και νομίζω αξίζει να το σκεφτεί κανείς αυτό βαθιά, μελετώντας τους θεσμούς που σήμερα τους θεωρούμε εντελώς δεδομένους. Ήταν μια εξαιρετική αναδρομή. Ευχαριστούμε που μας συνοδεύσατε σε αυτό το ταξίδι.